χαλάουα, τη φυσική χαλάουα της Κλεοπάτρας. Γεια σας, τι κάνετε? Τα μοντέλα μας είναι εδώ. Καλημέρα. Πώς είπαμε το όνομά σου, κούκλα μου? Η Μαριάννα και ο Παύλος. Ο Παύλος. Τι ωραία παιδιά σήμερα. Από ό,τι κατάλαβα θα κάνουμε μόνες μας τη χαλάουα. Να φτιάξουμε μόνες μας τη χαλάουα, να δείξουμε στον κόσμο πώς την προετοιμάζουμε και την πρακτική της. Τέλεια. Εντάξει. Διότι χρήματα δεν υπάρχουν, θα κάνουμε μόνοι μας αποτρίχωση. Είναι το πιο οικονομικό μέσο και το πιο αγνό. Και το πιο αγνό, και έχω διαβάσει κάπου ότι είναι το καλύτερο peeling. Δηλαδή, πέραν αυτού της αποτρίχωσης, κάνει το καλύτερο peeling η χαλάουα. Θέλει μια προετοιμασία την προηγούμενη μέρα. Δηλαδή, θα ήταν καλό για να το δώσουμε και σαν tips. Προετοιμασία εννοείς στο δέρμα μας. Ωραία. Από την προηγούμενη μέρα, πριν ξεκινήσω, γιατί αν πιάσω χαλάουα δεν θα μπορώ, με ένα γάντι, αυτό είναι για την κυταρίτιδα, θα μπορέσουμε εδώ που τα σημεία, τα ιδιαίτερα βέβαια, εδώ που μπαίνουν οι τρίχες μέσα, να έχουμε προετοιμάσει λίγο το δέρμα. Και έτσι αυτό και προς αυτό. τα πάνω. Η χαλάουα βοηθάει να μην μπαίνουν οι τρίχες μέσα. Πάρα πολύ βοηθάει. Είναι η κλασική χαλάουα. Λοιπόν, δηλαδή την προηγούμενη μέρα μπορείτε να έχετε κάνει λίγο έτσι προς τα πάνω, την τριχούλα, για να σηκωθεί κιόλα. Και πρέπει να έχει μέθοδο, να έχει μήκος μισό εκατοστό για να βγει, έτσι. Προηγούμενη μέρα. Ωραία. Ένα ελαφρύ μασαζάκι δηλαδή. Το κάνεις εσύ? Κάνεις χαλάουα ή κερί? Κερί κάνεις. Θα σου δείξω τη χαλάουα σήμερα. Εσύ τι κάνεις? Κερί. Κερί, όχι λέιζερ. Όχι, λέει κερί dreaming. Α, ωραία. να Εντάξει, βρούμε θα σου λεφτά δείξω για το τώρα τη λέιζερ. χαλάουα. Λέει. Άστα τώρα. Λοιπόν, Για πες τώρα, τι χρησιμοποιούμε για να την κάνουμε? είναι αγνά τα συστατικά. Είναι ζάχαρη, Ναι, νερό ναι, και λεμόνι. μάλιστα. Εδώ την έχω έτοιμη, θα σας τη δείξω πώς γίνεται. Λοιπόν, Παίρνουμε το όλοι κατσαρολάκι έχουμε μας. ένα κατσαρολάκι, ναι. Ωραία κατσαρολάκια. Ναι, είναι όμορφο. Και καλύτερα να είναι λεπτός ο πάτος και μην ξεχάσετε να είναι σε χαμηλή φωτιά. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί η χαλάουα παίρνει αμέσως φωτιά όταν αρχίζει και βράζει. Ωραία. Δηλαδή, αν το μάτι μας είναι στο 9, καλό θα ήταν στο 4. Λοιπόν, 4, στο μάλιστα. 4. Παίρνουμε λοιπόν, έχω δώσει μια καρτέλα, αλλά είναι για ατομική χρήση. Μπορούμε να δείξουμε λίγο την καρτέλα? Για πες. Λοιπόν, βάζουμε τη ζάχαρη. Δεν έχουμε καρτελίτσα? Αν τη βρούμε θα τη δείξουμε. Ωραία. 2 κουταλιές ζάχαρη έχω δείξει για ατομική χρήση. 2 κουταλιές Θες να λεμόνι. βάλουμε να το δούμε πώς βγαίνει? Ναι, εδώ βάζει μπόλικο όμως. Δεν χρειάζεται να δείξουμε 2 κουταλιές. 1-2. Ωραία. Αυτό είναι για να κάνει Βάλε κυρία για αρκετό. μια φορά. Όχι για μια φορά, για αρκετή φορά. Δεν μας πειράζει, δηλαδή δεν υπάρχει ιδιαίτερη δοσολογία. Θέλω να πω, αν κάνεις μετά μπορείς να την κρατήσεις, πρέπει κάθε φορά να κάνεις Όχι, καινούργια. όχι, κρατιέται η χαλάουα. Κρατιέται. Ναι, ναι, ούτε ψυγείο θέλει τίποτα. Είναι το Ωραία. συντηρητικό το λεμόνι. Ωραία. Βάζεις λεμονάκι. Θα βάλεις λίγο νερό πρώτα. Νερό. Λίγο νερό. 2 κουταλίτσες νερό. Ωραία. 1-2. Ωραία. Πρώτα αυτό αρχίζει, σιγοβράζει και καλό θα είναι με ξύλινη κουταλίτσα για να μην χαλάσουμε και την κατσαρολίτσα, έτσι. Ωραία. Δεν χρησιμοποιούμε ξύλινες για να μην χαλάνε οι κατσαρολίτσες, έτσι. Λοιπόν, αυτό στο μάτι, στο 4 περίπου, αρχίζει και ρευστοποιείται. Ναι. Μόλις αρχίσει και πάρει βράση, μετά ρίχνουμε και το λεμονάκι. Βάλε λεμονάκι. 2 κουταλίτσες του γλυκού. Του γλυκού. Ναι, ναι. Ωραία. 1, 2. Άρα η δοσολογία ουσιαστικά είναι 2 μεγάλες ζάχαρη, 2 νερό νερό και 2 και 2 λεμονάκι. Τα ανακατεύουμε αυτό σιγά σιγά, ρευστοποιείται και παίρνει το χρώμα του μελιού. Αυτό εδώ το χρώμα. Ωραία, μπορούμε λίγο αυτό παρακαλώ να το βάλουμε για να δείξουμε μετά ένα πλάνο στο 4 λίγο βάλτε το. Ναι, να Ωραία. ξεκινήσει λίγο και παίρνει αυτό το χρώμα. Και γίνεται έτσι. Βεβαίως. Μόλις Ωραία. πάρει αυτό το χρώμα, γιατί καίει αυτό, Ναι. ξεκινάμε τη διαδικασία. Δεν πειράζει. Ένα λεπτάκι να ανεβάσετε κάτω. Όπα. Βέβαια, Για πες. θα ήθελα να προσέξετε πάρα πολύ το μείγμα που Ναι. θα καεί από εκεί και θα έχει το χρώμα του μελιού. Ναι. Είναι αυτό, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, Και μόλις πώς γίνει αυτό, γίνεται τόσο συμπαγές? αυτό καίει, πρόσεχε. Λοιπόν, το απλώνουμε σε βρεγμένο μάρμαρο. Σε βρεχμένο μάρμαρο, Από το κατσαρόλι το παίρνουμε και το ρίχνουμε σε βρεμένο μάρμαρο για να μην κολλήσει. Μάλιστα. Βρεγμένα τα χέρια μας. Να βάλω κι εγώ να δω. Ναι, πρόσεχε. Πρόσεχε. Λοιπόν, το απλώνουμε εδώ έτσι. Να βάλω. Ναι. Γιατί παγώνει. Πρόσεχε, μην καείς. Και αρχίζουμε. Κοίταξε, την πλάθουμε με τα χέρια μας, με νερό και τη βάζουμε μετά σε ένα μπολάκι. Και αρχίζουμε και την παίζουμε. Την πλάθουμε. Την Στα πλάθουμε. χέρια μας. Ναι. Τι είπες? Την παίζουμε, είπα. Δεν πειράζει. Και τι έγινε. Παίζουμε, παιδάκια, είμαστε και παίζουμε όλη μέρα. Λοιπόν, ας κάνουμε κάτι να παίξουμε. Μυρίζει πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Α, να σου πω, φάτε είναι λιγάκι, είναι πάρα Με πολύ έχει ωραίο. κάψει. Α, είναι πάρα πολύ ωραία. Φάτε λιγάκι. Καλά και θα δω, δεν πειράζει. Είναι πάρα πολύ ωραία. Κάνω και δίαιτα, Κάνεις διαιτά? μονίμως. Δεν έχεις ανάγκη στη διαιτά μου. Κόλλησε τα δόντια μου, τώρα δεν πειράζει. Λοιπόν,
Όχι, θέλω να σας δείξω πόσο φυσική είναι. Πού Βέβαια, τρώγεται. βλέπουμε. Συμφωνείς? Λοιπόν, μπορείς να μου γδυθείς λιγάκι, σε παρακαλώ. Και έχουμε έναν ωραίο άντρα εδώ. Χρειάζεται λίγο νεράκι στα χέρια. Λίγο. Να ρωτήσω λίγο κάτι πριν ξεκινήσουμε να δούμε τον τρόπο. Ναι. Εάν εγώ θέλω τώρα όμως να το αποθηκεύσω, ας πούμε τώρα κάνω που είναι ζεστή, ωραία. Το έχω μέσα σε ένα κατσαρολάκι που δεν χρησιμοποιώ, την έχω εκεί. Αφού το πλάσουμε όλο το μείγμα, το βάζουμε σε ένα γυάλινο Ναι. ή τάπερ. Ωραία. Ένα ταπεράκι Ναι, μικρό. ναι. Έτσι. Το σκεπάζουμε και το έχουμε πάντα. Ναι. Θέλουμε να το ξαναζεστάνουμε. Βάζουμε από κάτω σε μπεν μαρί. Ζεσταίνει αυτό. Παίρνουμε λίγο καλή ώρα όπως είναι εδώ. Και αρχίζουμε τη διαδικασία. Άρα Αυτό μπορούμε να είναι. το αποθηκεύσουμε σε γυάλινο. Ωραία. Ωραία, πάμε εδώ τώρα. Για πάμε. Να σου πω, έχεις βάλει κρέμα καθόλου? Όχι. Εσύ γιατί κάνεις χαλάο και αποτρίχωση? Κοιτάξτε, επειδή είμαι αθλητής, Ναι. αλλά πολλοί αθλητές έχουν τους λόγους τους, άλλοι για αισθητικούς λόγους και άλλοι, όπως κάποιος αθλητής του bodybuilding, μπορεί για αισθητικούς λόγους καθαρά. Ωραία, τέλεια. Γιατί μέχρι και η Είσαι τρίχα και κάνει μοντέλο, ναι. λεπτομέρεια. Ναι, εννοείται. Για πάμε. Λοιπόν, πάμε, αλλά πρέπει να έχω μαζί μου και το νεράκι μας, έτσι. Έλα, θα σε Χωρίς βοηθήσω νερό δεν εγώ. γίνεται τίποτα. Και το δικό μου είναι έτοιμο. Για προσπάθησε να κάνεις. Λοιπόν, πλάθουμε λοιπόν στα χεράκια μας. Θες να κάνεις ό,τι θέλεις. Σε είδανε νομίζω. Έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο σώμα. Εσύ βλέπεις, παρακολουθείς. Λοιπόν, και αρχίζουμε και ξεκινάμε. Πού να σου κάνω? Πρέπει να είναι ζεστή από το πλάσιμο, σωστά. Λοιπόν, η διαδικασία είναι αυτή. Δηλαδή να γίνει λίγο κίτρινη ή όχι. Κοίταξε, παίρνει το Όσο χρώμα το το λευκό. πλάθεις, ναι. Του μελιού. Ναι, του μελιού. ανοίγει το Αυτή χρώμα, έχει αυτό λέω. ροδοκοκκινήσει. Λοιπόν, ξεκινάμε. Εδώ. Από εκεί να σε κοιτάνε. Λοιπόν, αυτό είναι. 3 δαχτυλάκια προς τα κάτω και τίναγμα προς αντίθετη φορά. Βγάζεις τώρα, θέλω να βλέπω που βγάζεις. Τώρα δεν έχει ιδιαίτερη Να, τρίχα. εδώ έχει λίγο, έχει χνουδάκι. Θα μου Κάτι έχει. επιτρέψει λίγο το χέρι σου εδώ. Εν τω μεταξύ, εδώ έχει μια ξηροδερμία, Ναι. λόγω αθλητισμού. Λοιπόν, η χαλάουα είναι η καλύτερη απολέπιση που υπάρχει. Γιώργο, θα έρθεις? Γιατί σήμερα? Έλα, άστονα. Λοιπόν, κοίτα εδώ λιγάκι. Βλέπουμε. Πονάς τώρα λίγο. Πονάει πολύ λιγότερο από το κερί. Λιγότερο από το κερί. Σίγουρα είναι αυτό. Είναι πολύ αγνό Ναι, και ναι. ξέρεις τι κάνει η χαλάουα. Δεν παθαίνεις τίποτα ποτέ. Και δεν μπαίνουν τρίχες Η μέσα χαλάουα και σέβεται υδατώνει. την επιδερμίδα. Κάνει απολέπιση. Κάντο μόνη σου και μόνο σου. Ωραία. Τέλεια. Αυτό είναι. Η χαλάουα είναι αυτή. Αρούλη πιο μου, πολλοί όμορφε άντρες, γλυκέ. γύρνα λιγάκι. Θα Πολύ. δείξουμε ένα πλάνο που κάνει Λεϊλά το μείγμα της τέτας. Κάτσε βρε Λεϊλά μου, κάτσε, δεν πειράζει. Μια παρέα Ώστε το είμαστε. κεφαλάκι σου όρθιο. Αυτή είναι η χαλάουα. Μια. Πλέον κάνουν και οι άντρες. Να κάνω κι εγώ. Ναι, κάνε. Εσύ το έχεις πλάσει πάρα πολύ και είναι πολύ Βάλε μαλακό. βάλε λίγο νεράκι, να πάω και στο κορίτσι μας. Θες να κάνεις εκεί? Λοιπόν, όλο το σώμα κάνουμε, έτσι. Η Κλεοπάτρα γι' αυτό γεννήθηκε. Έτσι δεν είναι, για να μας δείξει τη χαλάουα. Ξεκινάμε από κάτω, ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Έχεις βάλει κρέμα? Δεν πρέπει να έχετε βάλει κρέμα. Και μετά τι καθόλου πετάμε, για να κολλήσει. σωστά. Κοίταξε, που αυτό είναι το έχουμε μόνο χρησιμοποιήσει. σίγουρο ότι πετιέται. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό γιατί δεν μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί. Πάω λίγο να δείξω εγώ το κατσαρολάκι μας. Βεβαίως. Γεια σου Γιώργο. Και μην ξεχνάμε Γιατί ότι η ντρέπεσαι? χαλάουα. Γιατί Για ντρέπεσαι? κάτσε λιγάκι εδώ. Δείχνει και τη χαλάουα. Ξάπλωσε λιγάκι, Εδώ κούκλα έχει- μου. Τέτα μου είναι άσπρο. Θέλει λίγη ώρα, γι' αυτό Α, εγώ θέλει το κι έχω άλλο. προετοιμάσει, Εντάξει. βέβαια. Θέλει, αλλά να μην σου κολλάσει και να μην κάνει σβολαράκια. Εντάξει. συνέχισε, Λοιπόν, το έλα, μπικίνι εγώ. μας, εδώ. Και η χαλάουα μπαίνει παντού. Όταν λέω μπαίνει Όταν παντού, αλλάξει χρώμα, δηλαδή είναι έτοιμο, για πες στο μου. χρώμα του μελιού. Πώς αλλιώς να το ωραία. πω, όταν ροδοκοκκινήσει. Τότε καταλαβαίνουμε ότι είναι έτοιμο. Λοιπόν, και μην ξεχνάμε ότι η χαλάουα καθαρίζει όλο το σημείο. Έτσι, όλο το στήθος. Έχεις εδώ, Μπράβο. Λοιπόν, Παιδιά, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, είναι τέτα, πάρα δεν πολύ υπάρχει ωραίο. όμως. Κοίτα εδώ ένα στήθος, παιδάκι μου, είναι, μην το πεις. Εδώ έχουν αληθωρήσει όλοι οι άντρες, τι μου λες τώρα. Με συγχωρείς δηλαδή. Ναι, τέτα μου, όμως ξέρεις κάτι, εσύ επειδή ξέρεις να το δουλεύεις. Στις μασχάλες. Οκ, το φτιάχνουμε, το συντηρούμε. Ωραία. Πώς, ας πούμε, αυτό, εμένα είναι ακόμα σκληρό, κατάλαβες. Θα έρθω να τις εκπαιδεύσω εγώ, τι στο καλό σχολείο έχω, να μην τις εκπαιδεύσω. Λοιπόν, εδώ, κοίταξε λίγο. Το πλάθεις. Μέχρι να κολλάει. Θέλει νερό. Κι άλλο. Θέλει νερό. Και εξάλλου, να σου πω κάτι, υπάρχει στο εμπόριο τόσο πολύ φθηνό, οικονομικό. Κοίταξε, 90 λεπτά έχει. 90 λεπτά έχει. Για να μην μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, μπορούν να το πάρουν έτοιμο. Υπάρχει και σε ρολέτα πλέον. Αλλά η Χαλάουα ρολέτα. Ρολέτα, ναι, γιατί ρευστοποιείται και βγαίνει όταν ζεσταθεί. Μπορείς να γυρίσεις λίγο τούμπα, σε παρακαλώ. Γιατί η χαλάουα μπαίνει παντού και ιδιαίτερα η Κλεοπάτρα τότε τα έκανε όλο το σώμα για απολέπιση. Τώρα δεν μπορώ να δείξω, αλλά σε όλα τα σημεία, έτσι εννοείται. Όλα τα σημεία. Έχεις και ένα υπέροχο τατού, θα το απολεπίσουμε και αυτό.
Ξάπλωσε. Και στο πρόσωπο. Και στο πρόσωπο, ναι, και στο πρόσωπο. Εάν σας κολλήσει, πες ότι κόλλησε. Παίρνουμε λίγο σκληρή, πάρω από εσένα, λίγο σκληρή. Και βάζεις και προσθέτεις. Προσθέτουμε λιγάκι, γιατί κόλλησε τώρα. Αυτό δεν μπορείς να το ξεκολλήσεις. Και μετά κάθε φορά την πετάς, Πετιέται αυτό, ναι. Πετιέται. Δεν μπορεί να ξαναζεσταθεί. Πάρα τελείωσε. πολύ ωραία. Είναι καθαρό αγνό. Λοιπόν, κοίταξε να δεις εδώ. Μας κόλλησε τώρα. Ένα λεπτάκι, το ξεκολλάμε. Και γίνεται μετά ένα ενιαίο μείγμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε να δούμε ωραία παπουτσάκια από την εταιρεία Envy βεβαίως. Και μην ξεχνάμε ότι η Ελισάβετ Κωνσταντινίδου θα είναι σε λίγο μαζί μας. Και ο Κακλαμανάκης βεβαίως, Γιώργο μου, και ο Κακλαμανάκης. Το άψογο design, η ελεγμένη ποιότητα και τα πρωτότυπα σχέδια αποτελούν τα ενδεικτικά στοιχεία για την καινούργια συλλογή της Envy. Η εταιρεία Λαμπρινίδης & Ι έχει κερδίσει την εμπιστοσύνη όλων των γυναικών με την φίρμα Envy σε παπούτσια και τσάντες. Παρακολουθώντας τη διεθνή μόδα, οι σχεδιαστές της Envy κατασκευάζουν παπούτσια που ξεχωρίζουν σε μια μεγάλη ποικιλία σχεδίων και χρωμάτων και με τις καλύτερες προδιαγραφές κατασκευής και πρώτων υλών. Τα Envy σε πολύ προσιτές τιμές θα τα βρείτε σε επιλεγμένα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Κεντρική διάθεση Ύδρας 11 στο Μοσχάτο. Τηλέφωνο επικοινωνίας 210 48 14 631. Αξεσουάρ Κωστίμπας Fashion. Κάθε πρωινό μου